Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα κάνω μια εξαιρετική τάρτα με μυζήθρα, αναρή, όπως τη λέμε στην Κύπρο. Μοιάζει πάρα πολύ με τα καλιτσουνάκια τα κρητικά. Γευστικά μοιάζει με τα καλιτσουνάκια. Τα κρητικά. Όσες έχουν φάει που δουν την τάρτα, ειλικρινά μου ζητούν τη συνταγή. Τα υλικά μας. Τα υλικά μας, φίλες μου, βλέπετε είναι αρκετά, αλλά θα κάνουμε μια εξαιρετική τάρτα. Για τη ζύμη. Αρχίζουμε με τη ζύμη. Είναι 2 φλιτζάνια αλεύρι ζάχαροπλαστικής, 300 γραμμάρια. Είναι το αλεύρι που έχει μέσα baking powder. Μισό κουταλάκι baking powder, είναι περίπου 5 με 6 γραμμάρια. 4 κουταλιές ζάχαρη, είναι 80 γραμμάρια. Ένα αυγουλάκι μέτριο, ολόκληρο, μια μπρέζα αλάτι. Εδώ έχω βάλει 50 ml νερό, μπορεί να μην το πάρει όλο, θα έχουμε όμως 50 ml για να κάνουμε τη ζύμη μας. Και επίσης μαργαρίνη φυτική, φυτικό, είναι 100 γραμμάρια, μισό φλιτζάνι. Συνεχίζουμε με τη γέμιση. Τούτα μετά, Μιχάλη μου. Τούτα τώρα είναι για την γέμιση. Έχω εδώ 700 γραμμάρια αναρή μυζήθραν ανάλατη, 2 κουταλάκια baking powder, 160 γραμμάρια ζάχαρη, 8 κουταλιές, μια κουταλιά της σούπας γεμάτη αλεύρι ζάχαροπλαστικής, 25 γραμμάρια, 3 μέτρια αυγουλάκια, 2 βανίλιες, 10 γραμμάρια, είναι 5 γραμμάρια η κάθε μια, ένα κουταλάκι κανέλα, είναι περίπου 4-5 γραμμάρια, τούτο Μιχάλη μου όσο θέλουμε βάζουμε. Έχω το γάλα μου το εβαπορέ, είναι 4 κουταλιές, 40 ml και 3 κουταλιές φίλοι μου κονιάκ, 30 ml. Αυτά είναι για την γέμιση μας. Και για την επάλυψη θέλω 2 κουταλιές, είναι σουσάμι χωρίς να το βράσω. Μάλιστα. Άβραστο, όπως το οράζομαι. Είναι 20 γραμμάρια, έναν αυγουλάκι ολόκληρο και μια κουταλιά εβαπορέ 10 ml. Γάλα εβαπορέ. Γάλα εβαπορέ. Άμα δεν θα φτιάξω καλιτσούνια κρητικά, κάνω αυτήν την τάρτα. Φτιάχνεις μέσα σε αυτήν τη φόρμα. Σε τη φόρμα μου βγαίνει. Είναι διαμέτρου 28 cm. 28 εκατοστά. Διάμετρο. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Πάμε με την εκτέλεση. Τι θα κάνουμε πρώτα. Φαίνονται πολλά τα υλικά μας, αλλά έναν θα πάει στη θέση. Θα πάει εκεί που πρέπει. Θα αρχίσω με το baking powder. Έχουμε πάρει καινούριο, φρέσκο. Θα το χρησιμοποιήσουμε για τις φλαούνες μας, για τα διάφορα παρασκευάσματα μας. Θα βάλω, Μιχάλη μου, μισό κουταλάκι. Δεν θέλω η πολύ baking powder, διότι η τάρτα δεν πρέπει να φουσκώσει. Άλλωστε και το αλεύρι σου έχει μέσα 2 κοντικά. Μπράβο. Θα βάλω την πρέζα του αλάτι μου, μια πρέζα αλάτι. Φεύγουν, ό,τι τελειώνει φεύγει μου μπροστά μας. Θα βάλω, Μιχάλη μου, τη ζαχαρίτσα. Πάει η ζαχαρίτσα μας. Επίαν όλα τα στερεά βασικά. Θα ρίξω και το βούτυρο και θα το ζιάσω. Πάει και το βουτυράκι. Να το ανακατέψουμε να πιάει σε όλο το αλεύρι μας. Πάντως, Μιχάλη, αν την κάμουν, είναι εξαιρετική όπως έχω πει και προηγουμένως. Όποιοι την κάμουν θα την ξανακάμουν και θα την ξανακάμουν και θα την ξανακάμουν. Ωραία. Να ρίξω το αυγουλάκι μου. Τα κόκκινο μπόνια. Ακόμα λίγο το μαγαζί μας πάνω. Και θα αρχίσω να ρίχνω και το νεράκι μου λίγο. Το νερό είναι θερμοκρασίας δωματίου. Μάλιστα. Δεν είναι απαραίτητο να είναι χλιαρό. Όχι. Εν τω μεταξύ, το βούτυρο μας βγάζουμε τον και λίγη ώρα προηγουμένως, να μην είναι παγωμένος. Μπράβο. Δεν υπάρχει λόγος να είναι παγωμένος, μπορεί να τον βγάλουμε κάνα μισάωρο προηγουμένως
Ήδη άρχισε και γίνεται η ζύμη μας. Λίγο, φίλες μου, θα ρίχνετε νεράκι. Λίγο, λέμε. Λίγο, πάντα έτσι λέω. Και όσον τραβήξει να το βάλουμε. Η προηγούμενη που έκανα πήρε 40 ml. Έμεινε λίγο. Νομίζω Πάλι το ίδιο. Καλή. Αφού οι αναλογίες είναι ίδιες, εντάξει. Δεν θα βάλουμε άλλο. Με τα 40 ml κάνουμε τη δουλειά μας μια χαρά. Να μην κολλά στα χέρια μας, Μιχάλη. Και τώρα θα την αφήσεις να ξεκουραστεί, θέλει. Όχι, δεν θέλει να ξεκουραστεί, αλλά να την αφήσω μέχρι να κάνω τη Γέμιση. γέμιση. Το έβαλες στο σακουλάκι σου Ναι. και θα τα αφήσεις εδώ να Φεύγει και περιμένει. τούτο. Επίσης βλέπετε, φίλες μου, η αναρρή μου είναι στεγνή. Την έπιασα από τα χτες, σημαντικό, και φίλες μου κριτικές που κάνουν τα καλιτσούνια την πιάνουν από την προηγούμενη μέρα και βγάζουν την από την πλαστική συσκευασία ή οπουδήποτε είναι και τη βάλουν στο ψυγείο ακάλυπτη, βάλουν ένα χαρτί ακάλυπτη να στεγνώσει, να φύγουν τα υγρά της. Γίνεται πιο καλή η γέμιση. Να μην έχει πολύ υγρασία. Ακριβώς. Τώρα θα την κόψεις κομματάκια. Να την κόψω στον κάδο, δάμε να χρησιμοποιήσουμε τον κάδο. Βοηθούμε την λίγο πριν να τη βάλω να χτυπηθεί στο μίξερ μου. Βλέπεις την στεγνή. Ωραία να ρί. Υλικά, πάντα το λέω, αγνά, καλά υλικά. Βέβαια. Έναν υλικό να είναι λάθος, χαλασμένο, πάει ο κόπος μας όλος χαμένος. Μιχάλη, μελώσαμε με το πυρούνι, τη μυζήθρα μας. Α, ελαφρά. Ναι. Αλλά θα συνεχίσουμε και με τον κάδο μας, το μίξερ μας. Φίλες μου, θα ρίξω τη ζαχαρίτσα μου Στον κάδο. στον κάδο, τα 160 γραμμάρια. Πάει μέσα. Θα βάλω το αλεύρι, μια κουταλιά, 25 γραμμάρια. Θα βάλω 2 κουταλάκια baking powder, είναι 22 γραμμάρια γεμάτες. Σταμάτησες το μίξερ μόνο και μόνο για να... Ναι, για να σε βοηθήσω να μην ακούγεται ο θόρυβος. Σεβασμός στα αυτιά των θεατών μας. Ναι, είναι οι 2 βανίλιες, 10 γραμμάρια, μπαίνουν όλες. Να βάλουμε τα στερεά πρώτα. Θα αρχίσουμε με τα στερεά. Πάει και η βανίλια και θα βάλουμε και ένα κουταλιά. Κουταλάκι. Κουταλάκι, ανησυχιστικά. Κουταλάκι κανέλα για άρωμα. Θα τα χτυπήσεις θα τώρα. Τα χτυπήσω. Υποχρεωτικά. Άρα θα χτυπηθούν καλά τούτα τώρα. Ανοιχτού βασικά. Να αναμειχθούν. όχι να χτυπούν. Α, μάλιστα. Μόνο για να αναμειχθούν. Θα το σταματήσω, φίλες μου. Θα βάλω τα Τα τρία μου αυγουλάκια. Θα το σταματήσετε, θα συνεχίσετε. Θα βάλω Το επαπορέ. το ευαπορέ Το μου. γάλαν επαπορέ. Και χτυπούμε να γίνει μια κρέμα. Και θα ρίξω και το κονιάκ μέσα. Συνεχίζουμε, φίλες μου και φίλοι μου, με την τάρτα μας, την περιβόητη, όπως λέει ο Μιχάλης. Μετά από καλό χτύπημα να γίνει κρεμώδης. Βγάζουμε. Και στην αρχή λιώνουμε την πάρα πολύ καλά. Είναι βοήθησες με το πυρούνι. Με το πυρούνι πάμε. Βλέπεις τι Μιχάλη, γίνεται σαν Ναι. κρέμα. Τώρα θα πιάσουμε τη ζύμη μας. Έχει τη διαδικασία της, αλλά Αξίζει τον κόπο. τα Υπέροχοι καλά φίλοι και όποιοι φίλες. το όποιοι. Είπαμε, όποιοι τη δοκιμάσουν δεν θα τη ξεχάσουν. Βάλουμε το ξύλο μας, βάλουμε την αντιπολιτική μας, τη μια από κάτω. Φέρνουμε και την άλλη αντιπολιτική, Μιχάλη. Πάμε. Και ανοίγουμε. Άρα κάνεις όλη τη ζύμη έναν πακί φύλλο. Όχι πολύ να πάσει. Να το ανοίξουμε τώρα, να σας δείξω πώς ενάνει. Ναι. Ακόμα να το ανοίξουμε. Να το πάμε στο αντιλοφύλλο, Μιχάλη, ώστε να καλύψει τη βάση και Να γυρίσει και 2 πόντους. 2-3 πόντους πάνω. νερό πάνω για να γυρίσουμε μέσα τη γέμιση μας. Εν τω μεταξύ, και να κοπεί, ενώνεται εύκολα τούτον το φύλλο. Ας πούμε, να πιάσεις Οπότε- ποδά, βάλεις ποδά. Μάλιστα. Δεν έχεις πρόβλημα. Μην αγχωθείτε ότι να κοπεί, να... Και στη βάση να κοπεί, να το βάλουμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μην αγχωθείτε για το φύλλο τούτο.
Θες να το γυρίσεις. Μπράβο. Εν το λαδώνουμε το ταψί μας, όπως είναι, βάλουμε έτσι λαδώνα. Αυτό που περισσεύει θα το κόψεις να το βάλεις αλλού. Ναι, να το κανονίσω. Να στρώσουμε. Τούτα τα τυχώματα να μένουν πολλά πάχια, διότι να φουσκώσει κιόλας. Ότι αφαιρούμε από το πάχος, με το ρολάκι μας φέρνουμε το μέσα. Φέρνουμε στο εσωτερικό. Ναι, επειδή λεπτό τζαμέ. Έχει περιθώριο. Έχει περιθώριο, φέρνουμε το τζαμέ. Και αν δούμε κάπου που δεν έχει, πιντώνουμε. Προσθέτεις από κάπου που εξέχει. Μπράβο, προσθέτουμε. Προσπαθείς να κάνεις έναν ομοιόμορφο φύλλο. Ναι. Να μην αλλού παχύ και αλλού λεπτό. Να στρώσετε, θέλει λίγη υπομονή η τάρτα, ναι. Αλλά πρέπει να την κάνουμε. Ρολάρουμε την έτσι ένα λεπτό. Κατεκρίβει αν έχω το άλλο που μόνο δεν έχει που κάτω σιδεράκι, αλλά και τούτο καλό είναι. Είναι ωραία. Εντάξει. Α, την Μιχάλη μου. Πριν να προσθέσω με φίλες μου την κρέμα, θα την τρυπήσουμε. Τρυπούμε την τάρτα. Ναι, πυρούνι, τρυπούμε την. Αν κάνει κενά ή κάτι, μη φοβηθείτε, διότι είναι να ενωθούν. Πολλά ωραία τάρτα. Εμείς που την τρώμε το πιστοποιούμε. Και να βάλουμε την κρέμα μας. Την αναρό κρέμα, πώς να την πούμε. Πολύ θρεπτική, πολύ χορταστική, γευσάτη, δεν είναι πολύ γλυκιά, όπως την κάμνεις. Να πιάσεις αναρή. Εγώ πρόβγαινα αναρή. Ναι. Απλωθούμε μες στην τάρτα μας. Να γεμίσει το φύλλο όλο και ψήνεται. Στους 170 βαθμούς στον αέρα. Ενάψουμε, Μιχάλη μου, το φούρνο μας, εν τον άψαμε ακόμα. Φίλε μου, στον αέρα στους 170 και θα την παρακολουθούμε. Όπως πάντα. Όπως πάντα. Φούρνος από φούρνος, έχει μικροδιαφορές. Ακριβώς. Και εμένα ο ένας τα ο φαγητά φούρνος θέλουν παρακολούθηση και ειδικά τα γλυκά ακόμα περισσότερη παρακολούθηση. Έφτιαξες και την ταντελίτσα γύρω-γύρω. Ωραία. Τώρα πώς προχωρούμε. Τώρα. Χτυπούμε το αυγό. Πολλά καλά. Να γίνει ένα μείγμα. Ένα μείγμα, να μην ξεχωρίζει το ασπράδι μου τον κρόπο. Για να έχει ομοιόμορφο χρώμα. Και όμορφο και να είναι ωραίο από πάνω. Βάλω και μια κουταλιά. Να την μετρήσω, να είμαστε σίγουροι. Μια κουταλιά όμως είναι το ιβαπορέ μας. Και το σισάμι μου. Μάλιστα. Θα τη ρίξουμε από πάνω. Σιγά σιγά. Το βοηθήσουμε έτσι και λίγο με χέρι μας, Μιχάλη μου. Ναι. Να κάνει μια πετσούλα από πάνω με τούτον το αυγό. Sorry φίλες μου που χρησιμοποιώ και το χέρι μου, αλλά εγώ έτσι την κάνω. Θέλετε να βάλετε γάντι εσείς, να βάλετε γάντι. Συνεχίζουμε με την κανέλα. Προσθέτεις και κανέλα από πάνω. Ναι. Βάλουμε και λίγο κανέλα. Να μην βάλουμε πολύ να έρθει πολλά σκούρο. Και πάμε για ψήσιμο. Ο φούρνος είναι έτοιμος, έχει προθερμαθεί. Πάει στη μέση του φούρνου. Στη μέση βασικά. Ωραία. Η τάρτα μας μετά από μισή ώρα προχωράει, θέλει ακόμα, να την περιμένουμε. Μετά από 50 λεπτά, για να δούμε, τέλειωσε. Έτοιμη. Ωραία, ωραία, ωραία. Ωραία. Να σκομυριστεί, να την αφήσουμε να κρυώσει. Και ύστερα να βγάλουμε τη φωτογραφία. Ωραιότατη, ωραιότατη φίλοι και φίλες. Τάρτα μυζήθρας από την Ελίζα. Με πολύ πολύ αγάπη φίλοι μας. Φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε την, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Τούτη είναι η κανέλα της που πάνω, και το σουσάμι. Βέβαια. Είδε και το σχέδιο που έκανα. Ναι. Το ωραίο που φαίνεται μέσα, η γαρνιτούρα. Μπράβο. Μου σκομυρίζει. Πολύ ωραία. Τη Μιχάλη μου την τάρτα μας. Είμαστε χορτάτοι, μόλις εφάμε, αλλά θα το φάμε. Τέτοιο ωραίο μπισκότο. Φίλες μου είναι απίθανη. Στο ψυγείο τη βάλω ξεσκεπαστή. Άρα στο ψυγείο τη φυλάμε ακάλυπτη. Δεν τη σκεπάζουμε. Δεν την κλείνουμε σε τάπερ. Μόνο ένα μαλακώσει. Τέλειο φτιάξιμο, τέλειο ψήσιμο
Και τέλειο φάγωμα. Και τώρα θα ακολουθήσει το τέλειο φάγωμα. Ωραία. Σιγεία σας. Υπέροχη. Ωραία. Παρόλο που καλοφάγαμε το χταπόδι, είναι ένα ελαφρύ γλυκό, πολύ χορταστικό. Άντε φίλοι, φτιάξτε τη, απολαύστε τη, γράψτε μας στα σχόλια σας και τα ξαναλέμε. Φίλες μου, ο Μιχάλης ταϊσμένος, μα βλέπω ότι είναι τσάκισα. Ο Μιχάλης συνεχίζει. Είναι και το φύλλο της πολύ ωραίο, είναι ωραίο μπισκότο. Ελαφριά η γέμιση, χορταστική η μυζήτρα, είναι ό,τι πρέπει. Και για απόγευμα, απογευματινό. Οποτεδήποτε. Οποτεδήποτε λέει ο Μιχάλης.